Αν πάτησες για να παρακολουθήσεις αυτό το βίντεο, υπάρχει μια μεγάλη πιθανότητα να πιάνεις τον εαυτό σου μέσα στη μέρα να ανοίγει το κινητό του μηχανικά και μετά από μισή ώρα να έχει δει 100 με 150 σύντομα βιντεάκια, από τα οποία αν του ζητηθεί μπορεί να θυμηθεί 6-7 αν είναι πολύ τυχερός. Σκοπός ωστόσο αυτού του βίντεο δεν είναι να δαιμονοποιήσω αυτά τα σύντομα βιντεάκια και την κατανάλωσή τους, αλλά να εφιστήσω την προσοχή μας ακριβώς σε αυτή, στην προσοχή μας. Πιο συγκεκριμένα, θέλω να αναδειχθεί το πόσο σημαντικό είναι να διατηρούμε την ικανότητα να επιλέγουμε ελεύθερα το πού θα εστιάσουμε την προσοχή μας, καθώς αυτή είναι πολύ σημαντική. Η προσοχή λοιπόν πρόκειται για μια ικανότητα η οποία είναι απαραίτητη σχεδόν σε οτιδήποτε θέλουμε να κάνουμε. Αν λοιπόν πούμε ότι τα πράγματα τα οποία κάνουμε ως ένα βαθμό διαμορφώνουν τελικά την ταυτότητά μας και τη μορφή που παίρνει η ζωή μας, δεν θα ήταν υπερβολή να πούμε ότι η ικανότητά μας να εστιάσουμε την προσοχή μας άμεσα συσχετίζεται με το ποιοι είμαστε, αλλά και πώς ζούμε τη ζωή. Με άλλα λόγια, η προσοχή μας είναι ένας από τους σημαντικότερους σπόρους που διαθέτουμε, μία από τις κυριότερες μας οικονομίες. Προσωπικά, μία από τις κύριες αρχές με τις οποίες πορεύομαι στη ζωή είναι να προσπαθώ να επενδύω και να αφιερώνω την προσοχή μου όσο πιο συνειδητά μπορώ. Ακόμη και εγώ ωστόσο, γνωρίζοντας όλες τις επιρροές που έχει σε μένα το scrolling και η χρήση των social media με αυτόν τον τρόπο, είναι κάτι το οποίο κάνω περισσότερο από όσο θα ήθελα και αυτό με προβληματίζει. Με καθιστά αυτό αδύναμο? Αν αναλογιστούμε ότι οι αλγόριθμοι οι οποίοι χρησιμοποιούνται σε αυτές τις πλατφόρμες είναι σχεδιασμένοι από κορυφαίους ανθρώπους στον τομέα τους, ακριβώς για να κάνουν πειρατεία στον εγκέφαλό μας και μέσω του ντοπαμινεργικού συστήματος να κλέβουν πραγματικά την προσοχή και τον χρόνο μας, μάλλον όχι. Παρ' όλα αυτά, δεν θέλω να τοποθετηθώ λέγοντας ότι είναι απαραίτητα κακό να καταναλώνουμε τέτοιο περιεχόμενο ή να χρησιμοποιούμε τα social media με αυτόν τον τρόπο. Αυτό το οποίο όμως θεωρώ σημαντικό είναι να πάρουμε τον χρόνο να αναλογιστούμε σε τι βαθμό αυτή είναι όντως δική μας επιλογή, αλλά και πραγματικά το πόσο σημαντικό είναι το προς τα που αφιερώνουμε το δικό μας χρόνο και την προσοχή μας. Αν έθετα λοιπόν ένα ερώτημα για σένα σήμερα, είναι σε τι βαθμό πιστεύεις ότι ο χρόνος που αφιερώνεις στο scrolling είναι πραγματικά επιλογή σου.